Υπουργέ, πριν μιλήσεις, ο πρόεδρος του σωματείου είμαι. Γι' αυτό λέω, άμα είναι να μιλήσω όχι, θα σε διακόπτω όταν λες ανακρίβειες. Θα το ξέρεις. Όχι, δεν θα με διακόπτεις. Αν θέλεις να πεις σεβά, πες. Άμα λες ανακρίβειες, θα σε διακόπτω. Έτοιμος είναι. Λοιπόν, άκου συνάδελφε, εάν θέλεις να μιλήσεις τώρα, ελεύθερα μίλα και μιλάω εγώ μετά. Να κάνω μετά χαϊκού ή δεν θέλω. Λοιπόν, αν θέλεις να μιλήσεις και να πεις 5 πράγματα σαν πρόεδρος του σωματείου, πες το και μιλώ εγώ μετά. Σε περιμένω, σε ακούω. Λοιπόν, το πρώτο που θέλω να πω είναι να καταγγείλουμε την αστυνομοκρατία που επικρατεί σήμερα στο νοσοκομείο. Σε αυτό το νοσοκομείο έχουν έρθει δεκάδες υπουργοί. Και τα τελευταία χρόνια, πέρυσι ήρθε ο Κουρουμπλής, πιο πριν είχε έρθει ο Λοβέρδος, είχε έρθει ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Αυτό το πράγμα που συνέβη σήμερα στο νοσοκομείο μας δεν έχει ξανασυμβεί ποτέ. Να είναι το νοσοκομείο γεμάτο αστυνομικούς και πολιτικά. Το δεύτερο είναι ότι εμείς ως σωματείο συμμετείχαμε σήμερα μαζί με τα υπόλοιπα σωματεία όλης της Κρήτης, των σωματείων εργαζομένων, στη διαμαρτυρία στην Ιεράπετρα. Δεν είμαστε ούτε ακροδεξιοί, ούτε σκυλιά, ούτε τίποτα από αυτά. Είμαστε εργαζόμενοι που πήγαν να διαμαρτυρηθούμε με την κυβερνητική πολιτική και θεωρούμε ότι οι χαρακτηρισμοί που γράψατε σήμερα στο Facebook είναι απόλυτα προσβλητικοί απέναντι στη διαμαρτυρία που υπήρξε εκεί πέρα. Τώρα, να πούμε δύο κουβέντες επί της ουσίας για το τι προβλήματα έχουμε εδώ πέρα. Το πρώτο έχει να κάνει με τις προλήψεις του προσωπικού. Πέρυσι ήρθε ο Κουρουμπλής εδώ το Πάσχα. Μας εξήγηλε για αυτή την προκήρυξη που θα έρθει. Η προκήρυξη, ενδεχομένως για τους γνωστούς λόγους, πήγε πολλούς μήνες μετά. Μετά ήρθαμε στην Αθήνα, πήγαμε στο γραφείο σας και μας είπατε ότι παιδιά, το Γενάρη θα έχετε εργαζόμενους στα νοσοκομεία. Είναι Ιούνιος και δεν έχει έρθει ούτε ένα. Με τον ίδια επιφύλαξη που σας αντιμετωπίσαμε όταν μας είπατε ότι το Γενάρη θα έχετε εργαζόμενους, με την ίδια επιφύλαξη θα αντιμετωπίσουμε και εδώ θα μας πείτε σήμερα, γιατί αποδείχτηκε ότι τότε αυτά που μας λέγανε ήταν υποσχέσεις ψεύτικες. Έχουμε ανάγκη από κόσμο οπωσδήποτε, γιατί το δικό μας το νοσοκομείο παίζει τον ρόλο του κεντρικού νοσοκομείου στον νομό. Εκ των πραγμάτων. Έρχονται περιστατικά από όλο τον νομό στο δικό μας το νοσοκομείο και αν έχετε σκοπό να μην φεύγουν αυτά τα περιστατικά να πηγαίνουν στην Ιεράπετρα, στο Ηράκλειο, θα πρέπει να μας ενισχύσετε. Πέρυσι αναγκαστήκαμε και κάναμε συντμήσεις κλινικών. Ό,τι χειρότερο έχει συμβεί ποτέ στο νοσοκομείο, εγώ το μετάνιωσα ως μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου που ψήφισε αυτή την απόφαση, ήταν. Υπογράψατε, κύριε Πρόεδρε, για να Ναι, ακούστε. Λέω ότι ήταν ό,τι χειρότερο κάναμε και μετάνιωσα και αυτή την απόφαση. Αλλά εάν δεν έρθει προσωπικό, θα αναγκαστούμε να ξαναγίνουν τα ίδια. Εκ των πραγμάτων, χωρίς το συνδευτικό προσωπικό, θα πάμε αναγκαστικά στις συμπίσεις εκτιμάτων. Και αυτό θα γίνει τώρα, το επόμενο διάστημα. Άρα λοιπόν εκφράζουμε την αγωνία μας όσον αφορά το προσωπικό. Όσον αφορά τους γιατρούς, λέτε συνέχεια για τους επικουρικούς. Εμάς βγήκαν 7 θέσεις επικουρικών και δεν ήρθε καμία στο δικό μας το νοσοκομείο. Από το Σεπτέμβριο και μετά. Το μόνο που μας έχει σώσει είναι ότι έχουν πάρει παράταση οι επικουρικοί, οι γιατροί και το υπόλοιπο προσωπικό. Έχουμε μερικούς γιατρούς και 3 από το υπόλοιπο προσωπικό. Ελπίζουμε και αγωνιζόμαστε να ξαναπάρουν καινούργια παράταση και να μονιμοποιηθούν. Γιατί έχουν περάσει από το ΑΣΕΠ και το αξίζουν αυτό το πράγμα και των πραγμάτων. Δουλεύουν 3 χρόνια στα νοσοκομεία. Τώρα, σκεφτείτε τη δύσκολη θέση που ερχόμαστε εμείς ως προσωπικό να έρχεται Έλληνας ή ξένος τουρίστας που έρχεται στην Ελλάδα ή και Έλληνας συντοπίτες μας, τα ιατρεία από κάτω, με στραγγολημένο το πόδι και να μην έχουμε ορθοπαιδικό. Και να του λέμε πήγαινε στην Ιεράπετρα ή πήγαινε στο Ηράκλειο. Να μην έχουμε χειρούργο, όπως έγινε τον προηγούμενο μήνα. Που για αθλαστικά αναγκαζόμαστε να στείλουμε σε άλλο νοσοκομείο τον κόσμο. Αυτά είναι θέσεις οι οποίες πρέπει να καλυφθούν. Και καταλαβαίνουμε ότι με τις 12 που δώσατε, που είναι ένας μεγάλος αριθμός, θα μπορούσαν να καλυφθούν. Αλλά δυστυχώς αυτή η κατανομή, το ποιες ειδικότητες θα διαλέξουν για να είναι, δεν πέρασε από το νοσοκομείο. Εγώ είμαι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του νοσοκομείου, αυτή η κατανομή δεν πέρασε ποτέ από το Διοικητικό Συμβούλιο. Με αποτέλεσμα ειδικότητες όπως γαστρεντερολόγο,
και ουρολόγο που χρειαζόμαστε οπωσδήποτε να μην και ακτινολόγο που θα έχουμε στις αξιοδοτήσεις να μην περιλαμβάνονται μέσα σε αυτές τις θέσεις. Άρα λοιπόν εμείς ζητούμε για αυτές τις θέσεις να υπάρξει συμπληρωματική προκήρυξη, αν γίνεται. Τώρα, από εκεί και μετά, το προσωπικό που έχει μείνει δεν είναι μεγάλη μάχη, δεν είναι εύκολα τα πράγματα. Με αποτέλεσμα τα ρεπό που οφείλονται στον κάθε εργαζόμενο να ξεπερνούν τα 20 και οι μέρες άδειας να ξεπερνούν τις 50. Οι μέρες άδειας του κάθε εργαζόμενου, το σύνολο 70. Εμείς περιμένουμε πώς και πώς να έρθει προσωπικό για να φτιάξει την κατάσταση. Αλλά ακούμε εσάς να λέτε συνέχεια για το φιλότιμο του προσωπικού. Φιλότιμο του προσωπικού, αλλά με το νέο μισθολόγιο μας κόψατε 20% τις αμοιβές για νυχτερινά και αργίες. Έτσι αμοιβέται το φιλότιμο του προσωπικού με τις περικοπές. Υποσχέθηκε ο Ξανθός στη Βουλή ο Υπουργός ότι θα περάσει μια τροπολογία που την είχε υπογράψει ο κ. Σταυρσανιώτης για να αμβληθεί αυτό, να επανέλθουμε στο παλιό καθεστώς. Δεν έγινε. Και συνεχίζουμε και είμαστε μείον 20% για τα νυχτερινά και τις αργίες. Το οποίο είναι πρόβλημα. Για μας, γιατί αυτά τα λεφτά θα περιμένουμε να πληρώσουμε το ενίκιο, το φροντιστήριο, το κάτι παραπέρα. Και είναι δουλεμένα λεφτά αυτά. Δεν μας αξίζει αυτό το μείον 20%. Επίσης, με το νέο μισθολόγιο, πάραμε νέα πάγωμα μέχρι το 17. Μέχρι το 18. Νέο πάγωμα μισθών. Και εσείς τώρα κάθεστε και συζητάτε, και καλά κάνετε και συζητάτε, για τα μισθολόγια των γιατρών. Ότι δεν πρέπει να παγώσουμε. Δεν πρέπει να παγώσουμε το μισθολόγιο των γιατρών. Αλλά δεν πρέπει να παγώσουμε το μισθολόγιο του υπόλοιπου προσωπικού. Να μην είμαστε μόνο εμείς παγωμένοι μέχρι το 18, όλοι πρέπει να ξεπαγώσουμε και να υπάρχει εξέλιξη. Τώρα, υπάρχει θέμα με τη διοίκηση. Είναι η πρώτη φορά που το νοσοκομείο έχει μείνει τόσους μήνες χωρίς διοικητή. Σας ακούσαμε να λέτε ότι τους διοικητές τους αλλάξαμε, λέει, γιατί κάναμε την κεφαλή τους ήταν την προηγούμενη διοίκηση. Μα τώρα που διορίζετε, η μισή ήταν του προηγούμενου. Είχαν θητεύσει με Νέα Δημοκρατία στην Πασόκ, η μισή από αυτούς που βάζετε τώρα. Άλλαξε ο Μανολιός και έβαλε το Ρουχαλιός. Και όχι μόνο αυτό, τους κατηγορείτε, λέει, για το outsourcing. Ότι δίνανε λεφτά στους εργολάβους και δεν τα δίνανε στα φάρμακα. Οι εργολάβοι, ξέρετε που ήταν αυτά τα λεφτά και έπρεπε να πληρωθούν, δεν λέω μόνο στο δημόσιο νοσοκομείο, σε όλα τα νοσοκομεία. Οι μισθοί των καθαριστριών ήταν. Βάλανε και εργολάβοι στη τσέπη. Αλλά αν δεν πηγαίνουν στο outsourcing που λέτε, θα μένανε χριστουγεννιάτικα οι καθαρίστριες απλήρωτες σε όλη την Ελλάδα. Και να έρθουμε τώρα στο θέμα αυτό με τις καθαρίστριες. Εγώ πρότεινα στο Διοικητικό Συμβούλιο του Νοσοκομείου μας και δεν έγινε δεκτή. Πρότεινα να σας την πω τώρα. Αλλάξτε τον νόμο και βάλτε μέσα με τις ατομικές συμβάσεις να προβλέπετε για τις καθαρίστριες, για την εστίαση και για τη φύλαξη, πλήρη εργασιακά δικαιώματα. Να έχουν δικαίωμα για κανονική άδεια. Να έχουν δικαίωμα για αναρωτική. Να αποδικαιούνται τα δικαιώματα που δικαιούνται εκ του νόμου. Και όχι να είναι με τη στρεβλή, τραβεστή εργασιακή σχέση, από τη μία να είναι στο ΙΚΑ και την άλλη να μην δικαιούνται αυτά τα δικαιώματα. Και πώς είναι δυνατόν εμείς έχουμε τον εξής φόβο. Το ότι παίρνουν στα νοσοκομεία αυτές οι εργασιακές σχέσεις, οι ανώμαλες, είναι κίνδυνος και για εμάς τους υπόλοιπους. Γιατί αύριο μπορεί να επεκταθεί και στο νοσηλευτικό προσωπικό. Μπορεί να επεκταθεί και στις άλλες ειδικότητες. Και όχι μόνο αυτό, μπορεί να γίνει καθεστώς και τα παιδιά μας να αναγκαστούν να δουλεύουν με τέτοιες εργασιακές σχέσεις. Καλό είναι να φύγουν οι εργολάβοι. Και εμείς φωνάζαμε να φύγουν οι εργολάβοι. Αλλά όχι από συνθήκες καλέρας, να πάμε σε νέες συνθήκες καλέρας. Και κάτι τελευταίο για αυτό το κομμάτι. Λείπει μια υπόσχεση από εσάς. Θα υπάρξουν νέες οργανικές θέσεις έτσι ώστε να ξαναπροσληφθούν μόνιμες καθαρίστριες. Ή αυτό το καθεστώς, το ιδιότυπο με τις εργασιακές σχέσεις τραβεστή θα συνεχιστεί για πολύ καιρό ακόμα. Δεν θέλω να μακρηγορήσω πολύ. Θα κλείσω μεταφέροντας την αγωνία μας για το ποια θα είναι η πορεία και του νοσοκομείου και της δουλειάς μας από εδώ και πέρα. Συνέχεια ακούμε προσλήψεις, οι οποίες τις μετράμε, τις ξαναμετράμε, τις βλέπουμε δεκάδες. Αλλά δεν έρχεται κανείς
για μας το άσχημο, εάν αυτά που θα αναφέρετε, κάποια νούμερα, τα ξέρουμε τις κατανομές, τις έχουμε δει. Εάν αυτές οι κατανομές γίνουν και ισχύσουν και αυτοί οι άνθρωποι να δουλεύουν στο νοσοκομείο, θα είναι μια ανάσα για το νοσοκομείο. Αλλά πότε, πρώτα ο νεκρός θα πέσει τέζα, που λέτε εσείς την παροιμία με την παραβολή με τον διασωληνωμένο και μετά θα του δώσουμε την τεχνητή αναπνοή. Δεν μπορούμε εμείς να περιμένουμε ακόμα τόσο καιρό. Το τελευταίο έχει να κάνει με την πολιτική που ασκεί η κυβέρνηση. Εμείς και ως Σύλλογος Εργαζομένων και ως ΠΟΕΔΗΝ και ως ΑΔΕΔΗΝ, με συνέπεια, ανεξάρτητα από το ποιο κόμμα ήταν στην εξουσία τα προηγούμενα χρόνια, υποστηρίζουμε την απεμπλοκή από τις μνημονιακές πολιτικές και τη διαγραφή του μεγαλύτερου μέρους του χρέους. Θεωρούμε ότι αυτός είναι ο τρόπος για να μπορέσει να ξεφύγει η χώρα από τη δίκη στην οποία έχει πέσει τόσα χρόνια. Ξέρουμε ότι και εσείς λέγατε τα ίδια πριν 6 μήνες. Τώρα έχετε αλλάξει άποψη γιατί βρεθήκατε στη θέση του τιμονιέρη και είδατε ότι κάποια πράγματα μπορεί να είναι διαφορετικά. Και είδατε ότι κάποια πράγματα μπορεί να ήταν αλλιώς από τότε τα υπολογίζατε. Όμως και αυτό που κάνετε τώρα, η πολιτική που εφαρμόζουν τώρα, είναι εξίσου αδιέξοδο. Και είναι φανερό ότι αυτό είναι αδιέξοδο και ένα κομμάτι μεγάλο που το δέχεται αυτό είναι η υγεία. Όσον αφορά τους ανασφάλιστους που λέτε, οι ανασφάλιστοι εξυπηρετούνταν από το νοσοκομείο και από τα νοσοκομεία τα προηγούμενα χρόνια. Και δεν στέλνονταν στην εφορία οι οφειλές των ανασφάλιστων. Αυτό που έγινε τώρα ουσιαστικά καθιέρωσε θεσμικά αυτή τη διαδικασία. Όμως δεν δώσανε για τους ανασφάλιστους ούτε μισό ευρώ παραπάνω. Υποτίθεται ότι είναι ένας παραπάνω κόσμος που έρχεται στο νοσοκομείο οι ανασφάλιστοι και το νοσοκομείο δεν ενισχύθηκε παραπάνω για να μπορέσει να ανταπεξέλθει σε αυτόν τον κόσμο που έρχεται. Και όσον αφορά τα νούμερα που παρουσιάζεται για τους προϋπολογισμούς, τα τελευταία χρόνια, 14-15, υπήρξε αλλαγή, μπήκαν στους προϋπολογισμούς οι εφημερίες και οι πρόσθετες αμοιβές του προσωπικού, και δεν το λέτε αυτό. Και από εκεί προέκυψε μια αύξηση των προϋπολογισμών. Και επίσης μπήκαν και τα ακριβά φάρμακα στους προϋπολογισμούς. Και ούτε αυτό το λέτε. Λέτε μόνο τα νούμερα, αφήνοντας τα άλλα στην άκρη. Δεν είναι έτσι. Εμείς αυτή τη στιγμή στο νοσοκομείο δεν έχουμε τις τρελές και τραγικές ελλείψεις προσωπικού, αλλά το κάνουμε χάρη στη μεγάλη προσπάθεια που κάνει η διοικητική υπηρεσία του νοσοκομείου, που έχει στις πλάτες της και όλο τον νομό. Το 90% των προμηθειών το νοσοκομείο του νομού γίνεται από τον Άγιο Νικόλαο και έχει φύγει το 50% του διοικητικού προσωπικού. Και παραπάνω το 50%. Εμείς είμαστε ενάντια στη διασύνδεση. Και σε αυτό συμφωνούμε όλοι. Και τα 4 σωματεία. Δεν θέλουμε ούτε διασύνδεση, ούτε ένα νομικό πρόσωπο. Δεν μας ωφέλησε σε τίποτα. Μπελάδες δεν μας δημιούργησε. Μας έβαλε να τσακωνόμαστε μετά το νοσοκομείο του νομού χωρίς να χρειάζεται. Πρόθεσε παραπάνω δουλειά στους συναδέλφους. Έκανε μπάχαλο η διασύνδεση την υγεία του νομονασιδίου. Αυτή η διασύνδεση ήταν ένα τρίκ του Λοβέρνου για να κοροϊδέψει την Τρόικα. Να παρουσιάσει ότι είναι λιγότερα τα νοσοκομεία. Στην πράξη, όπως το είπατε στην Ιεράπατρα, οι προπολογισμοί είναι 4. Αλλά το δικό μας το νοσοκομείο αναγκαστικά πρέπει να τους ενώνει σε ένα και να προχωράνε. Ναι, 3 και 1 στην Νεάπολη. Εμείς τη διασύνδεση δεν τη θέλουμε. Και αφού κάνατε το Παγνί και το Βενιζέλιο και τα χωρίσατε, δεν μπορούμε να καταλάβουμε γιατί το κάνετε σε εμάς, που υποφέρουμε πιο πολύ από το Παγνί και το Βενιζέλιο από αυτήν την ιστορία. Και έχουμε πρόβλημα και στο Διοικητικό Συμβούλιο, γιατί η μορφή που έχει το δικό μας Διοικητικό Συμβούλιο είναι μια μορφή που δημιουργεί συνέχεια προβλήματα. Γιατί είναι, από τα 4 νοσοκομεία συμμετέχουν οι 3 διοικητές. Και οι 2 και οι 5. Δεν συμμετέχουν διευθυντές ιατρικών υπηρεσιών, δεν συμμετέχουν διευθυντές νοσηλευτικών υπηρεσιών, ούτε διοικητικών υπηρεσιών. Και τώρα σε αυτή την ιδιόρυνη κατάσταση δουλεύουμε το Διοικητικό Συμβούλιο με 3 άτομα ουσιαστικά. Ο διοικητικός διευθυντής, ο εκπρόσωπος του γιατρού και ο εκπρόσωπος των εργαζομένων. Δεν είναι αλήθεια αυτά που σας είπαν στην Ιεράπετρα ότι δεν τους δίνουμε σημασία. Ουδέμια απόφαση δεν μας ήρθε από το νοσοκομείο της Ιεράπετρας και να μην την περάσουμε θετικά. Δεν δημιουργήσαμε κανένα πρόβλημα στο νοσοκομείο της Ιεράπετρας ως Διοικητικό Συμβούλιο. Ποτέ δεν δημιουργήσαμε κανένα πρόβλημα. Η συνεργασία μας είναι πολύ καλή και αυτοί που τα λένε αυτά τα λένε με συγκεκριμένες προσωπικές στοχεύσεις ενδεχομένως. Αλλά από την άλλη θέλουμε να ξεχωρίσουμε. Να είναι κάθε νοσοκομείο απάνω του για να βρούμε και εμείς την ησυχία μας να μπορέσουμε να δουλέψουμε σωστά.
Είναι ένα αίτημα βασικό αυτό που έχουμε. Και επίσης, εντάξει, βάλτε επιτέλους διοικητή. Τόσους μήνες δηλαδή, ποιον ετοιμάζετε. Και γιατί δεν με φαίνεται εδώ πέρα. Έχετε τοποθετήσει διοικητές σε όλα τα νοσοκομεία της χώρας. Και έχει μείνει μόνο ο Άγιος Νικόλαος και το Βαγγιζέλιο. Εντάξει. Υπουργέ, μια τελευταία κουβέντα. Σας παρακαλούμε πολύ, το ύφος σας, το οποίο πολλές φορές το βλέπουμε. Αλλάξτε το. Δεν αξίζουν ως εργαζόμενοι τέτοια αντιμετώπιση. Πραγματικά, πολλές φορές μιλάτε με έναν τρόπο τόσο απαξιωτικό για τις κινητοποιήσεις που κάνουμε. Προχθές στην Αθήνα, γέμισε όλοι. Όλος ο δρόμος κάτω από το Υπουργείο κόσμο. Κάτι συμβαίνει στα νοσοκομεία. Γιατί απαξιώνεται αυτό το κίνημα που έχει δημιουργήσει όλα τα νοσοκομεία της χώρας. Ευχαριστώ. Καλά. Θα με επιτρέψετε πριν ξεκινήσετε. Να σου επιτρέψω. Απλά επειδή έδωσε πολλά θέματα του συνάδελφου, πρέπει να απαντήσει όλα. Είναι όμως κάποια ζητήματα κέρια τα οποία είναι με ένα άλλο σκεπτικό, το οποίο όμως συμβαδίζει με αυτά τα οποία είπε ο πρόεδρος του Συλλόγου. Εντάξει, μην ξαναπούμε τα ίδια. Λοιπόν, είναι να τα πω. Είμαι μέλος του Συλλόγου Εργαζομένων, Λαμπράκη Μαρία λέγομαι. Εγώ θα σας μιλήσω για το ότι χρειαζόμαστε εξοικονόμηση πόρων και αυτό ακούμε συνεχώς. Η εξοικονόμηση όμως πόρων δεν γίνεται με το να νοσηλεύεις μόνο. Σε όλους τους νόμους ακούμε να λέγεται και γράφεται πολύ ωραία για την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, η οποία δυστυχώς δεν έχει υλοποιηθεί με τον σωστό τρόπο. Θα σας φέρω ένα παράδειγμα για τους ανθρώπους οι οποίοι νοσηλεύονται με διαβήτη τύπου 2 και ξεπερνούν τους 780.000 με μια δαπάνη για την υγεία, η οποία είναι 2,3 δις, το οποίο σημαίνει 6,5%. Με μια σωστή πρωτοβάθμια. Αυτό αυτόματα διοχετεύεται διτά. Το πρώτο είναι ότι οι άνθρωποι οι οποίοι είναι χρόνια περιστατικά διαβητικοί μπορούν να είναι σε μια καλή κατάσταση και να προχωράνε τη ζωή τους, χωρίς να χρειάζεται να νοσηλεύονται, παραδείγματος χάρη, σε μια μονάδα νεφρού, η οποία στοιχίζει ένα άπειρο ποσοστό χρημάτων κάθε μέρα ανά ασθενή, ή στις εντατικές μονάδες λόγω επιπλοκών. Και επίσης μπορούμε να έχουμε μείωση των νέων περιστατικών. Ένα άλλο θέμα που θέλω να σας πω είναι 3 μικρά ζητήματα.